Αν θες να ξεκινήσεις ψάρεμα με spinning, αλλά δεν ξέρεις τι εξοπλισμό χρειάζεσαι, τι τεχνητά να πάρεις και γιατί δεν πιάνεις τίποτα, τότε αυτό το βίντεο είναι για σένα. Γιατί το spinning δεν είναι τύχη και σίγουρα δεν είναι θέμα να αγοράσεις τα πιο ακριβά πράγματα. Είναι θέμα να καταλάβεις τι κάνεις. Και σήμερα θα σου τα εξηγήσω όλα από την αρχή. Με απλά, ξεκάθαρα και χωρίς πολλά σάλια για το spinning. Το spinning είναι μια τεχνική ψαρέματος με τεχνητά δολώματα. Δεν βάζεις δόλωμα και δεν περιμένεις το ψάρι, εσύ πρέπει να το προκαλέσεις να επιτεθεί. Ρίχνεις το τεχνητό σου στο νερό και προσπαθείς με κινήσεις να το κάνεις να μοιάζει με ένα ζωντανό ψάρι. Και εκεί είναι όλο το παιχνίδι. Το ψάρι δεν τρώει πάντα επειδή πεινάει, τρώει επειδή κάτι του φαίνεται εύκολο ή τραυματισμένο. Και εσύ πρέπει να το πείσεις. Γι' αυτό και το spinning είναι από τις πιο απολαυστικές τεχνικές, γιατί όταν πιάνεις ψάρι ξέρεις ότι το έκανες σωστά. Σε άλλες τεχνικές όπως το casting ή το εγγλέζικο ρίχνεις και περιμένεις. Στο spinning δεν υπάρχει αυτό. Εδώ περπατάς, ψάχνεις σημεία, αλλάζεις τεχνητά και αλλάζεις ρυθμούς. Αν δεν έχεις επαφή με το τεχνητό σου δεν ψαρεύεις. Και αυτό είναι που το κάνει και δύσκολο και ωραίο ταυτόχρονα. Γιατί μπορεί δίπλα σου να μην πιάνει κανένας τίποτα και εσύ να βγάλεις ψάρι απλά επειδή δούλεψες σωστά το τεχνητό σου. Πάμε τώρα στο πιο σημαντικό κομμάτι για όποιον ξεκινάει τώρα, τον εξοπλισμό. Και θα σας τα πω απλά. Δεν χρειάζεσαι πολλά, χρειάζεσαι σωστά πράγματα. Το καλάμι είναι το βασικό σου εργαλείο. Για αρχή θέλεις ένα καλάμι περίπου 2,40 μέχρι 2,70. Αυτό σου δίνει καλές βολές, έλεγχο και ευκολία στη χρήση. Σε δύναμη ψάξε κάτι γύρω στο 10 με 30 γραμμάρια ή 15 με 40, έτσι μπορείς να δουλέψεις τα περισσότερα τεχνητά χωρίς κανένα πρόβλημα. Αν πάλι θέλεις πολύ βαρύ καλάμι θα κουράζεσαι και δεν θα νιώθεις καλά το τεχνητό. Ενώ αν πάρεις πολύ ελαφρύ δεν θα έχεις τη δύναμη που χρειάζεται. Θέλει πραγματικά ισορροπία. Το μηχανάκι πρέπει να ταιριάζει απ' την άλλη με το καλάμι σου. Για το spinning απ' την ακτή πήγαινε σε μέγεθος περίπου 2,5 με 3.000. Αυτό που θέλεις είναι να δουλεύει μαλακά, να στρώνει σωστά το νήμα και να έχει καλά φρένα. Δεν χρειάζεται να πάρεις το πιο ακριβό, αλλά μην πάρεις και κάτι πολύ φθηνό γιατί θα σε προδώσει τη λάθος στιγμή σίγουρα. Απ' την άλλη το νήμα είναι αυτό που σου δίνει την επαφή με το τεχνητό. Με μπετονιά δεν θα καταλάβεις πολλά πράγματα. Με νήμα όμως θα νιώσεις τα πάντα, ακόμα και σε μικρές επαφές. Για αρχή πάρε κάτι από 0,10 μέχρι 0,14, μην πας σε πιο χοντρό χωρίς λόγο γιατί θα χάσεις σε απόσταση και σε αίσθηση στο τεχνητό. Το παράμαλο απ' την άλλη είναι εξίσου σημαντικό, μπαίνει μπροστά από το νήμα και συνήθως είναι fluorocarbon, δεν φαίνεται εύκολα στο νερό και αντέχει στα βράχια σε τριβές. Για αρχή 0,25 μέχρι 0,35 χιλιοστά είναι ιδανικό και μήκος περίπου 1 με 1,5 μέτρο. Στους κόμπους τώρα δεν χρειάζεται να μάθεις πολλά πράγματα, μάθε πραγματικά έναν καλό κόμπο για να ενώνεις το νήμα με το παράμαλο και ένα για να δένεις το τεχνητό σου. Αν δεν ξέρεις να δένεις σωστά, όλα τα άλλα δεν έχουν σημασία. Στα τεχνητά τώρα γίνεται το μεγαλύτερο μπέρδεμα. Η αλήθεια είναι ότι δεν χρειάζεσαι πολλά. Ξεκίνα με 3 βασικές κατηγορίες. Ταμίνο για πιο ωρυχά νερά, πλανάκια για πιο μακρινές βολές και βάθος και σιλικόνες για πιο αργό και ψαγμένο ψάρεμα. Πάρε λίγα και μάθε τα καλά. Μην αλλάζεις συνέχεια χωρίς λόγο. Στα αξεσουάρ τώρα κάποια απλά πράγματα θα σου λύσουν τα χέρια. Μια πένσα, μερικά στριφτάρια, ένα κουτάκι για τα τεχνητά σου και αν μπορείς μια μικρή απόχη. Δεν φαίνονται σημαντικά, αλλά στην πράξη κάνουν τη διαφορά. Και μιας και μιλάμε για εξοπλισμό, να σου πω και κάτι έξτρα. Τρέχει ένα giveaway για όσους βλέπουν αυτό το βίντεο. Δίνω σε τεχνητά πλανάκια, μια πένσα ψαρέματος και ένα εργαλείο για να κρατάς τα ψάρια με ασφάλεια. Ο διαγωνισμός λήγει 30 Μαΐου και το μόνο που πρέπει να κάνεις είναι μια κοινοποίηση το βίντεο και να με κάνεις tag. Πάμε τώρα στα λάθη που κάνουν οι περισσότεροι. Το πιο μεγάλο λάθος είναι ότι ρίχνουν και απλά μαζεύουν ευθεία χωρίς παύσεις και χωρίς αλλαγές. Έτσι το τεχνητό φαίνεται ψεύτικο. Άλλο λάθος είναι ότι αλλάζουν συνέχεια τεχνητά χωρίς να έχουν δοκιμάσει σωστά κανένα.
Και το μεγαλύτερο λάθος απ' όλα είναι ότι δεν διαβάζουν το νερό, δεν βλέπουν πού έχει ζωή, δεν κοιτάνε ρεύματα και δεν καταλαβαίνουν πού κινείται το ψάρι. Το spinning είναι παρατήρηση, να το θυμάστε αυτό. Στις τεχνικές τώρα υπάρχουν μερικά βασικά που πρέπει να ξέρεις. Η απλή ανάκτηση είναι καλή για αρχή, αλλά όχι πάντα αρκετή. Το να σταματάς και να ξεκινάς, δηλαδή να μαζεύεις και να κάνεις μικρές παύσεις, δίνει χρόνο στο ψάρι να επιτεθεί. Και το twitch, μικρές κινήσεις με το καλάμι, κάνει το τεχνητό να μοιάζει τραυματισμένο και ενεργοποιεί τα ψάρια. Το μυστικό είναι να μην κάνεις συνέχεια το ίδιο πράγμα, αλλά να αλλάζεις ρυθμούς. Τώρα μερικές συμβουλές που κάνουν πραγματικά διαφορά: μην πας για ψάρεμα χωρίς να δεις τον καιρό, ο αέρας και ο κυματισμός παίζουν τεράστιο ρόλο. Δώσε σημασία και στις ώρες πρωί, πολύ νωρίς το πρωί βασικά, και απόγευμα, συνήθως είναι οι καλύτερες. Μην μένεις σε ένα σημείο χωρίς λόγο, αν δεν έχεις επαφή σε 15 με 20 λεπτά άλλαξε σημείο. Μάθε να διαβάζεις το νερό, δες που σπάει το κύμα, που αλλάζει το χρώμα και που υπάρχει κίνηση. Και μην αλλάζεις συνέχεια τεχνητά χωρίς λόγο και δώσε χρόνο σε αυτό που χρησιμοποιείς. Να έχεις σωστά ρυθμισμένα φρένα, γιατί είναι από τα πιο συχνά λάθη που χάνονται ψάρια από τους αρχάριους. Να ελέγχεις το παράμαλό σου για το αν έχει φθορές, γιατί μπορεί να σου κοστίσει σε κάποιο ψάρι. Και να κρατάς τον εξοπλισμό σου καθαρό, με ένα απλό ξέπλυμα μετά τη θάλασσα, και το πιο σημαντικό, μην απογοητεύεσαι. Το spinning θέλει χρόνο, αλλά όταν αρχίσεις να το καταλαβαίνεις, εκεί αλλάζουν όλα. Αν θες να δεις spinning στην πράξη, εδώ στην Τίνο, γράψε μου στα σχόλια και κάνε ένα subscribe για να δεις στα επόμενα βίντεο.